Πιστεύω όλοι ξέρουμε το παιχνίδι Poppy Playtime και καθώς ξέρουμε και την ιστορία τους, αλλά όσοι δεν την ξέρετε θα τη μάθετε τώρα. Θα μάθουμε μαζί τους χαρακτήρες καθώς και μερικές θεωρίες και τα χαρακτηριστικά τους και το τι ακριβώς κάνουν οι χαρακτήρες. Λοιπόν, ο πρώτος στη λίστα μας είναι ο Huggy Wuggy. Ρόλος: κύριος ανταγωνιστής του Chapter 1. Εμφάνιση: ψηλό μπλε ανθρωπόμορφο παιχνίδι με τεράστιο χαμόγελο και μεγάλα δόντια. Χαρακτηριστικά: φαίνεται αρχικά άκακο και ακίνητο, σαν διακοσμητικό στο λόμπι. Αργότερα ζωντανεύει και κυνηγάει τον παίκτη. Δεν μιλάει, μόνο ανασένει και βγάζει κραυγές. Τι κάνει? Κυνηγάει τον παίκτη στους αρρωγούς προς το τέλος του κεφαλαίου. Σκοτώνει σιωπηλά και εμφανίζεται απότομα προκαλώντας jumpscare. Στο τέλος πέφτει από ύψος και εξαφανίζεται, πιθανώς νεκρός ή απλώς εκτός σκηνής. Η προσωπικότητά του: εξωτερικά φαίνεται γλυκούλης και χαρούμενος, ένα αγαπημένο παιδικό παιχνίδι. Όμως στην πραγματικότητα είναι ψυχρός, δολοφονικός και σιωπηλός. Δεν έχει λόγια ή φωνή, μόνο ανθρωπόμορφες κινήσεις και άγριο βλέμμα. Δεν δείχνει κανένα ίχνος έλεους ή συναισθημάτων. Μερικές θεωρίες λένε ότι έχει συνείδηση ανθρώπου που έχει παγιδευτεί μέσα του από τα πειράματα. Πιθανόν παιδί. Ικανότητες: ακραία ταχύτητα. Μπορεί να κινηθεί απίστευτα γρήγορα σε αεραγωγούς και στενούς χώρους. Ήσυχος φωνιάς. Δεν κάνει θόρυβο όταν πλησιάζει, δημιουργώντας jumpscare ξαφνικά. Τεράστια δύναμη. Μπορεί να συντλίψει ή να σκοτώσει εύκολα τον παίκτη. Ικανότητες κρυφής παρακολούθησης. Κρύβεται στις σκιές και εμφανίζεται όταν δεν το περιμένεις. Ο επόμενος χαρακτήρας είναι η Poppy, η κούκλα δηλαδή. Ο ρόλος: το μυστήριο γύρω από το οποίο περιστρέφεται το παιχνίδι. Η εμφάνιση: μικρή ρετρό κούκλα με κόκκινα μαλλιά, μπλε φόρεμα και μεγάλα μάτια. Χαρακτηριστικά: φαίνεται να έχει ανθρώπινη συνείδηση ή ψυχή. Δεν εμφανίζεται παρά μόνο στο τέλος του Chapter 1. Η φωνή της ακούγεται μέσα από ένα βίντεο σε διαφημιστικό σποτ. Τι κάνει? Είναι παγιδευμένη μέσα σε ένα κουτί. Ο παίκτης την ελευθερώνει στο τέλος του κεφάλαιου, λέει τη φράση «You open my case», αφήνοντας ανοιχτό το μυστήριο. Προσωπικότητα: φαίνεται ευγενική, ήρεμη και γλυκιά, σχεδόν ανθρώπινη. Μιλάει με καθαρή και απαλή κοριτσίστικη φωνή. Είναι έξυπνη, έχει συνείδηση, σαν να είναι αληθινός άνθρωπος. Φαίνεται να ξέρει πολλά περισσότερα από όσα λέει. Κρύβει μυστικά και έχει σκοτεινή πλευρά που αποκαλύπτεται στα επόμενα chapters. Ικανότητες: δεν δείχνει να έχει σωματικές δυνάμεις στο chapter 1. Μπορεί να μιλάει με νόημα, έχει λογική και προσωπικότητα. Ίσως να έχει τη δύναμη να επηρεάζει το εργοστάσιο ή τα άλλα παιχνίδια, θεωρίες. Είναι το κέντρο των πειραμάτων και πιθανόν η πρώτη δημιουργία της Playtime Co. με πλήρη συνείδηση. Ο τρίτος χαρακτήρας που θα μιλήσουμε είναι ο πρωταγωνιστής, ο παίκτης δηλαδή. Ο ρόλος του παίκτη είναι ανώνυμος πρώην εργαζόμενος της Playtime Co. Χαρακτηριστικά: δεν έχει φωνή ούτε πρόσωπο. Εξερευνά το εργοστάσιο για να βρει τι συνέβη. Τι κάνει? Χρησιμοποιεί το εργαλείο Grandpak για να λύνει γρίφους και να ανοίγει πόρτες. Αλληλεπιδρά με κασέτες και μηχανισμούς. Στο τέλος απελευθερώνει την Poppy. Η προσωπικότητα: δεν έχει καθορισμένη προσωπικότητα. Είναι απλώς ο παίκτης, ένα πρώην μέλος της Playtime Co. που επιστρέφει. Βασικό χαρακτηριστικό του: επιμονή, λογική και επιβίωση. Δεν μιλάει ούτε έχει πρόσωπο. Είναι ουδέτερος, αλλά φαίνεται να έχει σύνδεση με το εργοστάσιο. Τώρα δεν θα μιλήσουμε για παίκτη, θα μιλήσουμε για το Grandpak. Εργαλείο: όχι χαρακτήρας, αλλά σημαντικό. Περιγραφή: εργαλείο με δύο τεράστια χέρια που κολλάνε σε επιφάνειες ή αγωγούς ρεύματος. Χρησιμότητα:
μετακινεί αντικείμενα, ενεργοποιεί διακόπτες, ανοίγει πόρτες, βοηθά στην επίλυση των γρίφων. Ικανότητες: χρήση του Grab Pack, τραβά αντικείμενα, κάνει επαφή με ρεύμα και ενεργοποιεί μηχανισμούς. Επίλυση γρίφων: χρειάζεται σκέψη, παρατηρητικότητα και γρήγορες κινήσεις. Απόδραση: είναι αρκετά γρήγορος και ευέλικτος ώστε να ξεφύγει από τον Huggy. Άλλο ένα ακόμη πιο σημαντικό είναι οι κασέτες. Χωρίς αυτές δεν μπορείς να καταλάβεις τι ακριβώς συμβαίνει. Προσωπικότητα: είναι υπεύθυνος ασφάλειας της Playtime Co. Φαίνεται ειρωνικός, λίγο ενοχλητικός, αλλά με επίγνωση του τι συμβαίνει. Από την κασέτα του καταλαβαίνουμε ότι ίσως ήξερε για τα πειράματα και δεν συμφωνούσε απόλυτα. Ικανότητες: δεν έχει κάποια στο gameplay, αλλά λειτουργεί ως αφηγηματικό στοιχείο για το τι συνέβαινε μέσα στο εργοστάσιο. Και κάτι που δεν αναφέραμε για το Grab Pack: τεχνολογικό εργαλείο, όχι ακριβώς χαρακτήρας, αλλά λειτουργεί σαν προέκταση του παίκτη. Οι ικανότητες: αρπάζει και τραβάει αντικείμενα από μακριά, μεταφέρει ηλεκτρικό ρεύμα από καλώδια, βοηθάει στην αλληλεπίδραση με το περιβάλλον, κλειδί για την επίλυση όλο το puzzle του Chapter 1. Τώρα πάμε να μιλήσουμε για τους εργαζόμενους της Playtime Co. Λοιπόν, οι εργαζόμενοι της Playtime Co μέσω της VHS κασετών δεν εμφανίζονται ζωντανά, αλλά μαθαίνουμε για αυτούς από τις κασέτες. Την πρώτη κασέτα ακούμε τον Leif Pierre, τον υπεύθυνο ασφάλειας, να μιλάει για την πολιτική ασφάλειας της εταιρείας. Οι άλλες κασέτες αναφέρονται στους πειραματισμούς με τα παιχνίδια. Υπενήσονται πως τα παιχνίδια έχουν ανθρώπινες συνειδήσεις ή ψυχές. Μόλις τελειώσαμε με τους χαρακτήρες και τα gadget και τα πράγματα και τις κασέτες που έχει μέσα το παιχνίδι, και ήρθε η στιγμή για το πιο σημαντικό μέρος, για να σας πω την ιστορία της Poppy Playtime, και πάμε να ξεκινήσουμε. Πέρασαν 10 χρόνια από τη μέρα που όλοι οι εργαζόμενοι της φημισμένης εταιρείας παιχνιδιών Playtime Co. εξαφανίστηκαν μυστηριωδώς. Κανείς δεν ήξερε τι συνέβη, κανένα ίχνος, καμία εξήγηση. Το εργοστάσιο έκλεισε και εγκαταλείφθηκε. Εσύ, ένας πρώην εργαζόμενος, λαμβάνεις ένα περίεργο γράμμα. Δεν έχει υπογραφή, μόνο ένα μήνυμα. Όλοι νόμιζαν πως το προσωπικό είχε εξαφανιστεί, μα στην πραγματικότητα είναι ακόμα εδώ. Μαζί με το γράμμα ένα παλιό βίντεο. Το βάζεις να παίξει. Επιστροφή στο εργαστήριο. Μπαίνεις στο παλιό βρώμικο εγκαταλειμμένο εργαστήριο της Playtime Co. Σκοτάδι, σπασμένα παιχνίδια παντού, αναμνήσεις και σιωπή. Όμως κάτι δεν πάει καλά. Στην είσοδο βλέπεις ένα τεράστιο άγαλμα του Huggy Wuggy, του πιο αγαπημένου παιχνιδιού της εταιρείας. Είναι απλώς εκεί, ακίνητος, σαν να σε κοιτάει. Το Grab Pack και η πρώτη γρίφη. Βρίσκεις το Grab Pack, ένα εργαλείο με δύο μεγάλα μηχανικά χέρια. Με αυτό ανοίγεις πόρτες, τραβάς αντικείμενα και λύνεις ηλεκτρολογικά puzzle. Καθώς προχωράς βλέπεις βιντεοκασέτες που αποκαλύπτουν πληροφορίες για την εταιρεία και τα περίεργα πειράματα που γίνονταν στα παιχνίδια. Ο Huggy ζωντανεύει. Καθώς ενεργοποιείς το ρεύμα στον κύριο πίνακα, ο Huggy Wuggy εξαφανίζεται. Το άγαλμα που απλώς ήταν διακοσμητικό δεν είναι εκεί πια. Κανείς δεν μιλάει, αλλά τον νιώθεις. Σκοτεινές σκιές περνάνε στο βάθος των διαδρόμων. Θόρυβοι, ανάσες, κραυγές που δεν μοιάζουν με τίποτα ανθρώπινο. Ο Huggy Wuggy σε παρακολουθεί. Απόδραση μέσα από τους αεραγωγούς. Καθώς λύνεις τον τελευταίο γρίφο για να ενεργοποιήσεις το σύστημα μεταφοράς, ο Huggy κάνει την εμφάνισή του. Ψηλός, γρήγορος, θανάσιμος. Σε κυνηγάει με μανία μέσα στους αεραγωγούς. Το φως τρεμοπαίζει. Δεν μπορείς να σταματήσεις. Τελικά τον παγιδεύεις και τον ρίχνεις από μεγάλο ύψος. Σκοτώνεται? Δεν είσαι σίγουρος. Η Poppy ξυπνά. Μπαίνεις σε ένα μικρό ροζ δωμάτιο σαν παιδικό. Μπροστά σου ένα κουτί. Το ανοίγεις, μέσα του είναι εκείνη. Η Poppy, η μυστηριώδης κούκλα από την πρώτη διαφήμιση,
Τα μάτια της ανοίγουν, φωνή της ψιθυρίζει. You open my case. Και αυτό είναι το τέλος του chapter 1. Περιμένω κάτω τα σχόλια να μου πείτε πώς σας φάνηκε, καθώς και τι άλλα βίντεο θέλετε να δείτε από εμένα. Και άμα σας άρεσε μπορείτε να κάνετε ένα like και μια εγγραφή, γιατί βοηθάει το κανάλι και βοηθάει και εμένα για να συνεχίσω. Και θα τα πούμε στο επόμενο βίντεο. Και πατήστε και μια εγγραφή και bye!